Καλησπέρα σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που με τιμάτε αυτή την παρουσία σας εδώ. Θα αφιερώσετε λίγες ώρες από τον πολύτιμο χρόνο σας για να μας ακούσετε και εμένα και στη συνεχεία και τον Δήμαρχο. Και καλό και όποιος από τους υποψηφίους δημοτικούς και τοπικούς συμβούλους θέλουν να πάρουν τον λόγο, πολύ ευχαρίστως. Από το 2014 που ασχολούμαι με την τοπική αυτοδιοίκηση, όταν είχα κατέβει πρώτη φορά ως υποψήφιος τοπικός σύμβουλος και το 2019 όσοι κατέβηκα πάλι ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την ίδια παράταξη, και τις δύο φορές θέλω να πω ότι ο κόσμος και εσείς φυσικά με τιμήσατε με την ψήφο σας. Την πρώτη φορά εκλέχθηκα ως αντιπολίτευση στο τοπικό συμβούλιο της Δημοτικής Κοινότητας Κουφαλίων και τη δεύτερη φορά πήγα αρκετά καλά με ένα ποσοστό περίπου των ψήφων που είχε ο συνδυασμός στο 50%. Αυτή τη φορά ζητώ την ψήφο σας με τον συνδυασμό δύναμη αναγέννησης Νέα Αρχή και υποψήφιο δήμαρχο τον Σταύρο τον Αναγνωστόπουλο. Θεώρησα ότι ήταν η καλύτερη επιλογή που είχα να κάνω τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Δεν θέλω να σας κουράσω πολύ για να εντάξει όλοι έχουν τις δουλειές κτλ. Θέλω να σας πω δύο-τρία πραγματάκια. Μπορεί τα τοπικά συμβούλια να έχουν γνωμοδοτικό χαρακτήρα με βάση το νόμο που ισχύει, αλλά μπορούν κάλλιστα και με τη σωστή συνεργασία με τον εκάστοτε αντιδήμαρχο και δήμαρχο να παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο. Αυτό το διαπίστωσα και την πενταετία 14-19, όπου, όπως σας είπα, ήμουν και πάλι εκλεγμένος τοπικός σύμβουλος. Είχαμε στα χέρια μας τη δύναμη. Αλλά ο υπεραντιδήμαρχος που ήταν εκείνη την συγκεκριμένη χρονική στιγμή, πολλές φορές δεν μας άφησε να κάνουμε τη δουλειά που θέλαμε. Έτσι λοιπόν, σαν Γιάννης τώρα, και με τα παιδιά που θα είναι οι υπόλοιποι υποψήφοι στο τοπικό συμβούλιο, οι βασικοί άξονες που θέλουμε να κινηθούμε για τα κουφάλια μας είναι ένα βασικό είναι η καθαριότητα. Σε αυτό, θα προσπαθήσουμε να βρούμε όλα τα ακατοίκητα οικόπεδα που είναι στο χωριό μας, να ψάξουμε και να τηρήσουμε την νομοθεσία. Αυτό που συμβαίνει κάθε χρόνο με τα χόρτα είναι απαράδεκτο. Να ψάξουμε, να τους βρούμε, να επιβάλλουμε τα πρόστιμα που πρέπει για να γίνουμε κάποια στιγμή άνθρωποι και τα κουφάλια μας, ας πούμε, μέσα στο χωριό να μην υπάρχουν αυτά τα οικόπεδα και να μην υπάρχει κίνδυνος πυρκαγιών. Η αντικατάσταση των σπασμένων κάδων. Όταν θα υπάρχουν κάδοι, θα δηλώνουμε πού θέλουν να πάνε και της ανακύκλωσης και των απορριμμάτων. Και όταν θα έρθουν και οι καφέ κάδοι, θα προτίσουμε να πάνε και οι καφέ κάδοι στα σημεία που πρέπει. Θα κοιτάμε τη σύμβαση που έχει ο Δήμος Χαλκιδόνος με τον εκάστοτε εργολάβο, εάν τηρείται σωστά ή όχι. Αυτή τη στιγμή, εγώ σαν Γιάννης, την τετραετία που πέρασε, πρώτη φορά είδα, γιατί σας είπα και την προηγούμενη φορά ήμουν εκλεγμένος σύμβουλος, πρώτη φορά είδα να πλένονται οι κάδοι. Η σύμβαση που έχουμε, συχνά πυκνά, τουλάχιστον στα κουφάλια, δεν ξέρω τώρα αν γίνεται αυτό και σε άλλες περιοχές, προφανώς γίνεται, πλένονται οι κάδοι. Το 14-19, ενώ υπήρχε στη σύμβαση με την προηγούμενη διοίκηση, δεν πλήθηκε ούτε ένας κάδος. Σας το λέω γιατί καθημερινά βρονταρίζω, ξυπνάω το πρωί από τις 6, να πάω στη δουλειά μου και γυρνάω το πρωί στις 7-8 το βράδυ. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που με προβληματίζουν είναι τα παρατημένα αυτοκίνητα. Και σε αυτό θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο καθαριότητας να το τρέξουμε και να μαζευτούν όλα τα παρατημένα αυτοκίνητα γιατί είναι εστία μόλυνσης. Ένα άλλο πράγμα που με καίει και μπορούμε νομίζω να το κάνουμε σαν τοπικοί σύμβουλοι είναι η αναβάθμιση της Ανδριάδας, της Εμποροπανήγυρης, αλλά και να ξανακάνουμε μια σωστή διοργάνωση τα Χριστούγεννα, την περίοδο του 12 ημέρου,
του χωριού του Βασίλη που είχε γίνει και την περίοδο 10-12, από ό,τι θυμάμαι, με την διοίκηση Δαϊκού Δημήτρου. Έχω άνθρωπο που μπορεί να με βοηθήσει σε αυτό το πράγμα, έχω πάρει ήδη πληροφορίες και αν εκλεγούμε είναι και αυτός ένας άξονας που θέλουμε να το κάνουμε. Γιατί πολύ καλά, ειδικά για την Ανδριάδα και την Ορμπανίκη, αυτό που έχει γίνει τον τελευταίο χρόνο μάλιστα, γιατί τα 2 χρόνια είχαμε τον κορονοϊό, αλλού τραβούσε το τοπικό συμβούλιο και αλλού τραβούσε ο Δήμος. Καλές και φιλότιμες οι προσπάθειες και της κυρίας Κωστοπούλου και του κύριου Διαμαντίου ως κατά τόπον αντιδημάρχων του Φαλίων, αλλά δεν έφταναν. Χρειάζεται και ανθρώπους να τρέξουν, να συνοηθούν με τους συλλόγους, να βρουν χορηγούς, γιατί δεν θέλω να πω την έκφραση που λέει στη λαϊκή. Αυτό θα βοηθήσει και τα κουφάλια, θα βοηθήσει και τα μαγαζιά, θα προσελκύσει κόσμο και από τις γύρω περιοχές. Του Δήμου μας 38 παράδειγμα είναι το Άδενδρο και η Αχίαλος. Και σε γειτονικούς όμορους Δήμους, 38 παράδειγμα είναι τα Άδενδρα. Τα νεκροταφεία λένε ότι είναι ο καθρέφτης της πόλης μας. Έτσι και σε αυτό το κομμάτι, και λόγω της δουλειάς μου που είμαι πάρα πολλές φορές την ημέρα και τις εβδομάδες εκεί πέρα, θα προσπαθήσουμε να τα έχουμε καθαρά, να γίνονται οι σωστές εκταφές από όσους πρέπει και όταν πρέπει. Γιατί έχουμε ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Από την πρώτη στιγμή όταν ανέλαβε αυτή η διοίκηση, εγώ σαν Γιάννης προσωπικά, χτύπησα το γραφείο της κυρία Κωστοπούλου που ήταν αντιδήμαρχος Κουφαλίων και την είπα, Μαρία, ό,τι χρειαστείς τουλάχιστον στο συγκεκριμένο κομμάτι, εγώ θα είμαι εδώ να σε βοηθήσω. Και πολλές φορές και με την Μαρία και με τον Διαμαντή πήγαμε στα μνήματα, τον έδειξα ποια μνήματα πρέπει να βγουν, ποια δεν πρέπει να βγουν κτλ. Ένα τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι πλέον τα τοπικά συμβούλια που θα κάνουμε θα είναι όπως τα δημοτικά συμβούλια. Θέλω να είναι ανοιχτά, να έρχεται ο κόσμος, να μας ακούει, να λέει τις προτάσεις του, να συζητάμε, να ακούει τι προτείνει ο κάθε ένας, για να βγαίνει και στην κοινωνία προς τα έξω ότι όντως θέλουμε να προσφέρουμε έργο. Αν δεν έρθει ο κόσμος να μας ακούσει, τώρα από τα social media και το ένα και το άλλο δεν γίνεται. Όπως επίσης θα έχουμε και μια οργανωμένη στο Facebook, ας πούμε, μια σελίδα, την οποία πάλι ο Δημότης θα μπορεί να λέει τα παράπονά του και να μπορούμε κι εμείς το μέτρο του δυνατού να μπορούμε να τα λύσουμε. Τελευταία, είναι αυτό που γίνεται με τα συμβόλαια των αγροτών. Θα είμαστε εκεί, αν δεν είμαι εγώ, θα είναι κάποιος από τα άλλα τα παιδιά ή σε συνεργασία με τον Αντιδήμαρχο, να υπογράφουμε στους αγρότες τα συμβόλαια την ημέρα και την ώρα που πρέπει. Απλώς τελειώντας θέλω να πω ότι όλη η δημοτική ομάδα που έχουμε στα κουφάλια είμαστε νέοι άνθρωποι, ο καθένας επιτυχημένος στον τομέα που είναι. Εγώ σαν πιο παλιός και πιο έμπειρος για το τοπικό συμβούλιο θα μιλήσω τώρα. Ό,τι χρειαστεί θα βοηθάω. Και από εκεί και πέρα, ο Θεός θα βάλει το χέρι. Σας ευχαριστώ πολύ που ακούσατε εμένα. Να καλέσω λίγο τώρα και το Δήμαρχο να μας πει πέντε κουβέντες. Τα είπα λίγο γρήγορα, λίγο αγχωμένα, λίγο βιαστικά, εντάξει. Παρόλο που παίζω 25 χρόνια θέατρο, πάλι αγχωμένος είμαι σήμερα. Δεν βοήθησε το θέατρο. Δεν βοήθησε. Όλο λάθη έκανα. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους και από μένα. Να σας ευχαριστήσω και εγώ για την παρουσία σας, να ευχαριστήσω εδώ το συνάδελφο, συνυποψήφιο εδώ στο τοπικό συμβούλιο Κουφαλίων, τον Γιάννη τον Σαραφίδη, για την πρόσκληση αυτή που σας έκανε και που έκανε και σε μένα. Μένουν λίγες μέρες ακόμα για τις εκλογές. Μπαίνουμε σε τελική ευθεία σιγά σιγά.
Νομίζω ότι πρέπει όλοι να σκεφτούμε ψύχραιμα και συνετά. Δεν είναι εκλογές συναισθηματισμού, δεν είναι εκλογές με βάση καθαρά και μόνο το συμφέρον το ατομικό ή το τοπικό. Είναι εκλογές που διακυβεύεται το μέλλον του Δήμου μας και μέσα σε αυτό το μέλλον του Δήμου πρέπει να δούμε πώς και εδώ τα κουφάλια σαν έδρα του Δήμου μπορούν να έχουν έναν πρωτεύοντα ρόλο ώστε να μπορέσουμε να ξανακάνουμε εδώ την περιοχή κέντρο ανάπτυξης και συνέβρεσης όπως ήταν και στο παρελθόν. Εγώ πέρασα μια θητεία, την προηγούμενη θητεία, μπορώ να σας ομολογήσω και όσοι τέλος πάντων βλέπατε λίγο τα πράγματα, πάρα πολύ δύσκολο. Ήταν μια θητεία, καταρχήν, με πάρα πολλά προβλήματα, όχι μόνο σε εμάς, λόγω της πανδημίας, όπου 2 χρόνια δουλέψαμε με ένα καθεστώς διάλυσης όλου του ευρύτερου δημοσίου και όχι μόνο τομέα, το αντιμετωπίσατε όλοι εξάλλου. Είχαμε πάρα πολύ έντονα τα αποτυπώματα και τα έχουμε ακόμα της ενεργειακής κρίσης που μας ανέβασαν πάρα πολύ τα λειτουργικά μας κόστη, ανέβασαν πάρα πολύ το κόστος των έργων, μας δημιούργησαν πάρα πολλές δυσκολίες στο ρυθμό υλοποίησης των έργων και είχαμε και πάνω από όλα αυτά μία πολιτική κατάσταση στο Δήμο πάρα πολύ δύσκολη. Μία κατάσταση λόγω της απλής αναλογικής που δυστυχώς δεν είχαμε την πλειοψηφία και άρα έπρεπε αναγκαστικά να υπάρξουν κάποιες συνενέσεις μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο που ευτυχώς υπήρξαν από κάποιες συνετές φωνές και παρουσίες και μπορέσαμε στοιχειοδός να λειτουργήσουμε, σε αντίθεση βέβαια με την παράταξη του κυρίου Μητσιούδη που ήταν μία συνεχής στήρα και καταγγελτική αντιπολίτευση. Επίσης, είχαμε ένα τοπικό συμβούλιο εδώ στα Κουφάλια, το οποίο ήταν εξαφανισμένο. Εγώ όταν βγήκα δήμαρχος δεν είχα με κανένα τοπικό συμβούλιο συνεργασία. Όπως ξέρετε, ο νόμος ήταν ανεξάρτητο, τα τοπικά συμβούλια κατεβήκαν ανεξάρτητα. Δεν είχα την υποστήριξη κανενός τοπικού συμβουλίου, αλλά την επόμενη μέρα όταν εκλέχθηκα, αντιμετώπισα όλα τα τοπικά συμβούλια με τον ίδιο πρόσωπο και με την ίδια σχέση. Δεν ξεχώρισα κανένα. Όπως δεν ξεχώρισα και το τοπικό συμβούλιο Κουφαλίου. Στην αρχή τους κάλεσα, τους είπα ότι ό,τι θα κάνουν τα άλλα τοπικά συμβούλια, ό,τι δυνατότητες δώσω στα άλλα τοπικά συμβούλια, ό,τι αρμοδιότητες, ό,τι εργαλεία τους παρέχω, το ίδιο πράγμα θα κάνω και στο τοπικό συμβούλιο εδώ πέρα. Και αυτό είναι δημόσιο καταγεγραμμένο, το έχω πει και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο εξάλλου αυτή την πρόσκληση την απίθυνα. Δυστυχώς δεν υπήρξε ούτε μια μέρα συνεργασίας. Και νομίζω το ξέρετε όλοι αυτό και θα πρέπει σε αυτή την κουβέντα που γίνεται αυτές τις μέρες, γιατί κάποιοι από το ίδιο τοπικό συμβούλιο ξαναζητάνε την ψήφο των κατοίκων εδώ των Κουφαλίων για να τους εκπροσωπήσουν πάλι την επόμενη μέρα στην καθημερινότητά τους. Αυτό πρέπει να το πούμε και να τους βάλουμε να συγκρίνουν πλέον ποια άτομα διεκδικούν από τη μία μεριά, ποια άτομα διεκδικούν από την άλλη. Ποια ήταν η παρουσία των ατόμων αυτών τα προηγούμενα χρόνια που είχαν και θεσμικούς ρόλους και ποια ήταν η παρουσία ανθρώπων ενεργών που είναι αυτή τη στιγμή στο συνδυασμό μας, που από την αγάπη που είχαν ερχόταν να μας μεταφέρουν το πρόβλημα.
Εμείς δεν θέλαμε κάτι άλλο. Εμείς θέλαμε απλά να έχουμε κάποιους συνεργάτες στο να μας μεταφέρουν το πρόβλημα και να μπορούμε την επόμενη μέρα να ενεργήσουμε. Παρ' όλα αυτά, αυτή η συνεργασία δεν υπήρξε ποτέ. Παρά μόνο κάποιες αναλαμπές κατά τη διάρκεια αυτών των 4 χρονών που περάσαν, αναλαμπές καταγγελιών. Αν θυμάστε, ξέρω, μία από αυτές ήταν πέρυσι κατά τη διάρκεια της Αντριάδας, όπου είχαμε εκεί την τραγική κατάληξη, ας το πω, μετά την παρέμβαση του. Ή όταν, ας πούμε, είχαμε κάνα πανηγύρι, μόνο τότε εμφανιζόμασταν για να πάρουμε το μικρόφωνο και να πούμε καλώς ήρθατε. Νομίζω ότι ο ρόλος του τοπικού συμβουλίου δεν είναι αυτός. Ναι, μεν, ο νόμος δεν αφήνει πολλές δυνατότητες διαχείρισης ή αρμοδιοτήτων στο τοπικό συμβούλιο. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πέρα από τις δυνάμεις μας. Μακάρι να ήταν ο νόμος διαφορετικός. Εγώ δεν θα είχα καμία αντίρρηση, όπως και τώρα ψηφίζουμε σε κάθε προϋπολογισμό τις παγίες για το τοπικό συμβούλιο. Αλλά δυστυχώς, επειδή ο νόμος είναι τέτοιος, δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα μέσα από αυτή τη διαδικασία της παγίας στο τοπικό συμβούλιο. Διότι είναι για πολύ συγκεκριμένα πράγματα και για πολύ επίγουσες καταστάσεις. Παρ' όλα αυτά όμως, εμείς δεν στερήσαμε από κανένα τοπικό συμβούλιο όπου υπήρχε η θέληση και η όρεξη για δουλειά, πόρους, μηχανήματα, προσωπικό, ρόλο. Και αυτό θα κάνουμε και στο τοπικό συμβούλιο των Κουφαλίων την επόμενη μέρα, εφόσον έχουμε ανθρώπους, και πιστεύω ότι θα έχουμε ανθρώπους ικανούς, και πολλούς από αυτούς βλέπω εδώ μέσα, και ένας από αυτούς είναι και ο Γιάννης ο Σαραφίδης, ο οποίος είναι και οικοδεσπότης σήμερα, ώστε την επόμενη μέρα να μπορέσουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Και θα δείτε ότι όπου υπήρξε ενδιαφέρον από τα τοπικά συμβούλια, αν κάνετε μία αναζήτηση ή όπου έχετε γνωστούς σε διάφορα χωριά του Δήμου μας, θα δείτε ότι όπου υπήρξαν τοπικά συμβούλια και πρόεδροι που ασχοληθήκαν, που ενδιαφερθήκαν για το χωριό τους, άσχετα αν ήταν με μένα, αν με ψηφίσαν ή όχι, θα δείτε ότι και πολύ καλή συνεργασία είχαμε και περισσότερα βήματα γίνανε εκεί πέρα. Γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, το κομμάτι της καθημερινότητας, το οποίο άπτεται πολύ με τον ρόλο του τοπικού συμβουλίου, όπου εκεί αν εμείς έχουμε, εγώ ως δήμαρχος και η διοίκηση αύριο για τη δήμαρχη δημοτική συμβουλή, έχουν ανθρώπους ενεργούς στο τοπικό συμβούλιο, θα μπορέσουμε να κάνουμε θαύματα. Και σας το λέω αυτό με πλήρη επίγνωση της κατάστασης. Γιατί, ξαναλέω, έχουμε οργανώσει το Δήμο σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό σε ό,τι αφορά τον μηχανολογικό του εξοπλισμό. Πλέον οι εργάτες μας έχουν εξοπλισμό, έχουν τα τρακτεράκια τους, έχουν τα χορτοκοπικά τους, έχουν μηχανήματα στο Δήμο. Χτες παραλάβαμε ένα καινούριο φορτωτή υπερσύγχρονο μαζί με άλλα μηχανήματα που αυτή τη διάρκεια της θητείας πήραμε γερανοφόρο, πήραμε διαβολάκι, πήραμε υδροφόρα πυροσβεστικό, πήραμε άλλο πυροσβεστικό για τον εθνικό σταθμό, πήραμε φορτηγάκια καινούρια για τους εργάτες. Είμαστε σε διαδικασία τώρα να πάρουμε άλλα 4 φορτηγάκια και ένα απορριμματοφόρο. Τα φορτηγάκια θα παραδοθούν άμεσα το απορριμματοφόρο στις αρχές του έτους. Άρα έχουμε δώσει στους εργάτες μας ένα πολύ μεγάλο εξοπλισμό και εργαλεία, όπου με μια καλή διαχείριση και μια καλή επίβλεψη και με καθοδήγηση τοπικών παραγόντων μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Και θα τα κάνουμε αυτά εφόσον υπάρξουν αυτοί οι άνθρωποι εδώ, και είμαι σίγουρος ότι θα υπάρξουν για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε την καθημερινότητα των κατοίκων. Βέβαια, πέρα από εκεί, εγώ θεωρώ ότι παρόλα αυτά τα δύσκολα χρόνια που περάσαμε, παρόλες τις δυσκολίες που είχαμε, παρόλη αυτή τη στήρα αντιπολίτευση που είχαμε, να αναφέρω
τη στάση της αντιπολίτευσης στο θέμα των απολυμμένων εργατών, όπου όλοι οι δήμοι είχαν στα χέρια τους επιπλέον προσωπικό για 2 χρόνια, τη δύσκολη εποχή της πανδημίας, εμείς με τη στάση κάποιων αναγκαστήκαμε και τους απολύσαμε. Και ακόμα έχουν μούτρα να μιλάνε. Και λέει δεν έχουμε καμία σχέση εμείς με το γεγονός. Μα αν δεν έχουν σχέση, να μας πούνε μία έκφρασή τους που στηρίξανε στη συνέχεια τον αγώνα αυτών των ανθρώπων. Δεν υπήρξε αυτό. Υπήρξε ένα συνεχές σαμποτάρισμα της λειτουργίας του Δήμου. Να πούμε προχτές που προσπάθησαν να επιχειρήσουν να μπλοκάρουν τη διαδικασία των ασφαλτοστρώσεων. Γιατί λέει κάναμε 4 δρόμους παραπάνω στην επέκταση του Κουφαλίου. Αυτό κι αν είναι παγκόσμια πρωτοτυπία, να εγκαλείσαι δηλαδή, γιατί κάνεις παραπάνω από αυτά που υποσχέθηκες. Και εμείς υποσχεθήκαμε κάποιους δρόμους εκεί και κάναμε πολύ περισσότερους. Άρα θεωρώ ότι δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να κοιτάξουμε προς τα πίσω. Πλέον γνωρίζουμε όλοι πρόσωπα και καταστάσεις και θεωρώ ότι την επόμενη μέρα μπορούμε να έχουμε μια πολύ καλή ομάδα και σε επίπεδο δημοτικών συμβούλων που θα εκπροσωπούν τα κουφάλια και σε επίπεδο ενός τοπικού συμβουλίου που θα έχουμε μια άμεση και σωστή συνεργασία ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα εδώ για τον τόπο. Ήδη έχουμε κάνει πράγματα, να αναφέρω έτσι πολύ λίγο επιγραμματικά για να μην σας κουράσω, γιατί παρασύρωμαι, έχω πολλά μπορώ να σας πω, αλλά ότι εγώ είχα υποσχεθεί κάτι όταν ανέλαβα τη διοίκηση του Δήμου, ότι η δημόσια εικόνα των κουφαλίων θα γίνει καλύτερη. Προσέξτε όμως, η δημόσια, εκείνο το παιχνιδάκι που γινότανε με τους δικούς μας για να μπορούμε να τους δεσμεύουμε και να τους έχουμε υποχείρια και να τους χρησιμοποιούμε, σταμάτησε. Αλλά ως δημόσια εικόνα νομίζω ότι δεν έχει κανείς να μας προσάψει κάτι. Επίσης, ως αντιμετώπιση των ανθρώπων εδώ των κατοίκων, επίσης δεν μας έχει κανείς να μας προσάψει κάτι. Εγώ ήμουνα δίκαιος απέναντι σε όλους και έτσι θα συνεχίσουμε, είτε μας ψήφισε κάποιος, είτε δεν μας ψήφισε, τους αντιμετωπίσαμε όλους με το ίδιο μάτι. Και εκεί που υπήρχε πραγματικό πρόβλημα, προσπαθήσαμε να το λύσουμε. Αρκεί να ήταν σε γνώση μας βέβαια, και εκεί θέλουμε τη βοήθεια των τοπικών ανθρώπων. Το να μας μεταφέρουν αυτά τα προβλήματα και να προσπαθήσουμε όλοι μαζί να τα λύσουμε. Οπότε ως δημόσια εικόνα νομίζω ότι κάναμε ένα βήμα παραπάνω σε ό,τι αφορά και στον τομέα της καθαριότητας. Μιλάμε κάποιοι για την καθαριότητα. Αναζητήστε λίγο, ανατρέξτε λίγο στο διαδίκτυο και ψάξτε να δείτε τη θητεία 14-19 τι γινόταν κάποιες περιόδους με την αποκομιδή των απορριμμάτων. Γιατί τώρα κάποιοι πάνε, περιμένουν πότε θα ξεχαστεί κανένας χάδος να πάνε να τον κάνουν φωτογραφία. Το σύνολο δεν το βλέπουνε, αλλά για ψάξτε λίγο να δείτε τι γινόταν τότε. Νομίζω ότι ξέρετε κάποιοι τι γινόταν. Αυτά τα ξεχνάνε κάποιοι. Βελτιώσαμε πάρα πολύ το σύστημα της αποκομιδής, πλένονται οι κάδοι. Νομίζω η εικόνα των δημόσιων χώρων, σχολεία, πάρκα, νεκροταφεία είναι πάρα πολύ καλή. Με το λιγοστό προσωπικό, έχουμε πολύ λιγότερο προσωπικό από ό,τι διαχειριστήκανε τα προηγούμενα χρόνια. Και σε επίπεδο επίσης κάποιων σημαντικών υποδομών και εκεί ό,τι μπορούσαμε να το κινήσουμε, το κινήσαμε. Και ό,τι υπήρχε σε εξέλιξη δεν σταμάτησε τίποτα. Σε αντίθεση με αυτά που λεγόταν, ότι ξέρω εγώ θα σταματήσουν τα πάντα αν είναι αυτός ο δήμαρχος. Συνεχίστηκε το έργο της αποχέτευσης των ομβρίων στην επέκταση επάνω. Δημοπρατήσαμε το αντιπλημμυρικό έργο στην είσοδο των κουφαλίων, αλλά δυστυχώς εκεί ήταν απόρρια της ενεργειακής κρίσης. Δεν μπόρεσε ο εργολάβος λόγω της ανατίμησης των τιμών να συνεχίσει, άρα θα πάμε σε επαναδημοπράτηση με αναθεωρημένες τιμές. Τρέξαμε το θέμα της ανάπλασης κεντρικής οδού με συμπλήρωση στη μελέτη επιπλέον πραγμάτων, συμπλήρωση σοβαρών, δηλαδή όπως αντικατάσταση των υποδομών που υπάρχουν, κυρίως στο κομμάτι της σύνδεσης, ώστε να μην ξαναχαλάμε
τα καινούργια πράγματα όταν θα προχωρήσει η αντικατάσταση του δικτύου ίδρυυσης. Ένα έργο το οποίο είναι 1 εκατομμύριο θα ξεκινήσει άμεσα. Παρόλες τις κασάνδρες που λέγανε ότι το ακυρώσαμε, το εγκαταλείψαμε γιατί ήταν πρόταση προηγούμενης διοίκησης. Κάναμε τον εξυγχρονισμό της μονάδας του βιολογικού, η οποία ήταν μια ντροπή για τα κουφάλια, η λειτουργία του, και όχι μόνο για όλο το Δήμο, με πρόστιμα από την περιφέρεια, γιατί λειτουργούσε επί χρόνια ανεξέλεκτα και όσοι έχουν εκεί τριγύρω χωράφια ξέρουν πολύ καλά τι γινόταν. Κάναμε τον πλήρη εξυγχρονισμό της μονάδας, αλλάξαμε και τον αγωγό, ώστε να μην έχουν θέματα αυτοί που είναι εκεί οι αγρότες τριγύρω. Προχωρήσαμε πάρα πολύ το κομμάτι των ασφαλτοστρώσεων στην επέκταση των κουφαλίων και μέσα στον οικισμό με διάφορες παρεμβάσεις. Να σας πω ότι από το 1996 που είναι η επέκταση μέχρι το 2020 υπήρχαν 650 μέτρα ασφαλτοστρωμένα. Από το 2020 μέχρι το 2023 και συνεχίζουμε, έχουμε κάνει 4.300 μέτρα επιπλέον. 7 φορές παραπάνω στα 3 χρόνια έναντι των προηγούμενων 25. Αυτή είναι η καταστροφή που φέραμε για κάποιους. Και αυτό το πράγμα προσπαθήσαμε να το σταματήσουμε. Τώρα, πριν 1 μήνα, στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί κάναμε παραπάνω από αυτά που υποσχεθήκαμε. Αυτά πρέπει να τα πούμε. Και θα συνεχίσουμε, δεν σταματάμε εδώ. Έχουμε μπροστά μας το κομμάτι της αντικατάστασης του δικτύου ίδρυυσης, όπου υπήρξε μια πρόταση από την προηγούμενη διοίκηση, αλλά επειδή ήταν έτσι πολύ πρόχειρη, δεν μπορεί να υλοποιηθεί δυστυχώς το έργο αυτό. Αν δεν γίνει όλη η μελέτη εξ αρχής, και αυτό μπορεί να σας το βεβαιώσει η τεχνική υπηρεσία, δεν είναι πράγματα που τα λέω εγώ ή που τα σταματάω. Εγώ είδατε ότι ό,τι ήταν ξεκινημένο και μπορούσε να γίνει, έτρεξε και με πολύ γρηγορότερο ρυθμό και με επιπλέον πράγματα πέραν αυτών των οποίων είχαν προγραμματιστεί. Να μην σας κουράσω άλλο, βλέπετε δηλαδή ότι μια σειρά πραγμάτων κινήθηκαν. Να πω τη στήριξη στους συλλόγους. Βλέπετε ότι γίνανε εκδηλώσεις που δεν έχουν γίνει ποτέ. Τους συλλόγους όλους τους στηρίζουμε. Εκεί βέβαια πρέπει να υπάρξει και μια συνέργεια των συλλόγων μεταξύ τους όμως, για να μπορέσουμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα όπως αυτά τις μεγάλες εκδηλώσεις που βλέπουμε σε άλλα χωριά. Παρ' όλα αυτά εμείς όποιος αναλαμβάνει μια πρωτοβουλία το στηρίζουμε σε βαθμό που δεν είχε γίνει ποτέ. Το ίδιο και με τους αθλητικούς συλλόγους. Καλύπτουμε όλα τα λειτουργικά έξοδα των συλλόγων και όπου υπάρχει η διάθεση να γίνουν εκδηλώσεις, είμαστε αρρωγοί τους και συμπαραστάτες. Αυτά έτσι πολύ εν συντομία. Εγώ θέλω να σας καλέσω να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα μέρα-μέρα, πόρτα-πόρτα, στο να μπορέσουμε να μεγιστοποιήσουμε το αποτέλεσμα όσο μπορούμε περισσότερο. Θέλω, αυτό που είπα και στην αρχή, να προκαλέσετε τον κόσμο να μας συγκρίνει. Εμείς αντέχουμε στη σύγκριση. Και στο θέμα του τι έγινε και του τι κάναμε, και στο θέμα της ποιότητας των ανθρώπων του συνδυασμού μας. Είναι όλοι άνθρωποι καταξιωμένοι εδώ στην τοπική κοινωνία, άνθρωποι που έχουν δώσει δείγματα γραφής και νομίζω ότι εφόσον τους δώσει εδώ η τοπική κοινωνία τη δυνατότητα να είναι αύριο μαζί μας διοίκηση στο Δήμο Χαλκιδόνος, θα μπορέσουμε να κάνουμε τα κουφάλια αυτά που πραγματικά αξίζει να είναι, όχι μόνο στα λόγια, αλλά στην πράξη. Και εμείς αυτό κάναμε αυτά τα χρόνια και αυτό θα συνεχίσουμε. Να είστε καλά λοιπόν, καλό αγώνα σε όλους, καλή επιτυχία σε όλους και ελπίζω ότι στις 9 Οκτωβρίου θα συνεχίσουμε αυτό το πολύ μεγάλο έργο με αυτούς τους ανθρώπους όλους που εκεί θα είναι η πολλαπλασιαστική ισχύς μας όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ. Καλή επιτυχία, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ σε όλους. Είναι κάποιος από τους υποψηφίους που θέλει κάτι να πει? Έλα Δημήτρη. Βασικά να πεις και μετά να τους παρουσιάσω όλους. Έλα, και μετά. Ο Δημήτρης Κουφαρίδης είναι υποψήφιος δημοτικό σύμβουλος στη Δημοτική Ενότητα Κουφαλίου. Καλησπέρα σε όλους.
Νομίζω ότι οφείλω να πω δύο λόγια. Ήμουν ο πρώτος άνθρωπος που μπήκα έτσι και έβαλα πλάτη για το Δήμο του Σερφάλη το 2019 και συμμετείχα μια μικρή ομάδα. Αποδείχτηκε ότι όλα όσα του προσάπτανε το 2019 δεν ίσχυσε σε κάτι, δεν άφησε καμία γη. Ό,τι έχει δημιουργηθεί στο κεφάλι αυτό το διάστημα διαψεύδει περίτρανα όλα όσα είχαν υποθεί τότε την προεκλογική περίοδο του 2019. Θα ήθελα να σταθώ πάρα πολύ στο κομμάτι της ηθικής που προβάλλει η άλλη πλευρά ότι είναι οι ηθικοί άνθρωποι και ότι στην ουσία όλοι οι υπόλοιποι δεν είναι. Εγώ θέλω να σταθώ στο κομμάτι του πολιτικού και του πολιτικάντη. Αν κάποιος άνθρωπος θα ήθελε να κάνει κάτι για τον εαυτό του, να υποφεληθεί ο ίδιος δηλαδή, μπαίνοντας στα κοινά και ήθελε να ωφελήσει τον εαυτό του και την περιουσία του, θα πω ένα απλό παράδειγμα. Εγώ πήγα πρώτος στα κοινά, με τον Σταύρο το 2019. Ο Δήμαρχος δεν ξέρει καν σε ποια επέκταση από τις δύο είναι το οικόπεδο που έχει ο παπάς μου. Δεν γνωρίζει που είναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το προβάλλουμε σαν πλεονέκτη, σαν επιχείρημα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι προσεγγίζουμε και εμείς οικογενειακώς και λένε δεν έγινε λέει το οικόπεδό μου και σταμάτησε 100 μέτρα πιο εκεί. Και λέω τους δικούς μου, λέω, άμα σας πούνε κάτι τέτοιο, αυτό θα λέτε. Γιατί το δικό μας έγινε. Όσοι εκεί τουλάχιστον, στο κομμάτι της ηθικής, ξέρουμε κι εμείς τι πρέπει να πούμε, λέγοντας ότι ούτε εγώ υποφελήθηκα. Δεν πήγα εγώ την επόμενη μέρα στο Δήμαρχο να πω «Ξέρεις Δήμαρχε, εγώ έβαλα πλάτη πρώτος για σένα, τώρα κάνουμε τον δρόμο, 40 μέτρα». Αυτά τα λέω γιατί όλοι προβάλλονται από την άλλη πλευρά ότι είναι οι υπερηθικοί άνθρωποι, λες και εμείς δεν έχουμε ηθική μέσα μας. Από εκεί και πέρα, ο κόσμος θα πρέπει να γνωρίζει ότι οι διαδικασίες του δημοσίου για να γίνει κάτι είναι χρονοβόρες. Πρέπει να βάλουμε πλάτη οι άνθρωποι που θέλουν να ασχοληθούν με τα κοινά πάρα πολύ. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος γιατί σε αυτή τη θητεία, όπως και οι προηγούμενες θητείες βοήθησαν το τένις που είμαι εγώ γραμματέας μαζί με τον κύριο Κοκκίνη, τον πρόεδρο. Αλλά εδώ έγινε ένα έργο 35.000 ευρώ, άλλαξε άδεινο ηλεκτροφωτισμός. Είμαστε πλέον σε επίπεδο Γενικής Γραμματείας Ανεκτισμού. Μειώσαμε το ενεργειακό κόστος κατά 50% του Δήμου, όχι το δικό μας. Και ο κόσμος θα πρέπει να γνωρίζει ότι αυτό για να γίνει, αυτό το υποτιθέμενο απλό, έκανε 1,5 χρόνο. Οι διαδικασίες του να πάω να αγοράσω εγώ κάτι, μια τηλεόραση απέναντι από το Πετρίδη, ας πούμε, που μένω απέναντί του, είναι άλλη για μένα και άλλο για το Δήμο. Ο απλός κόσμος πρέπει να τα γνωρίζει αυτά. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζει αυτές τις διαδικασίες. Εγώ προσωπικά ενήργησα αυτά τα χρόνια, δεν το λέω για να τεχνήσω τον εαυτό μου, αλλά έτσι έπρεπε να το κάνω και τίμησα τους σταυρούς λίγοι πολλοί που πήρα από εδώ. Είτε σαν τοπικό σύμβουλο είτε σαν δημοτικό σύμβουλο. Ο Δήμαρχος δεν είχε κάποιον άμεσα εκλεγμένο δίπλα του. Οι τρεις άνθρωποι που μπήκαμε δίπλα του έπρεπε και εμείς να είμαστε και να τιμήσουμε τους σταυρούς που πήραμε όλα αυτά τα χρόνια. Ό,τι περνούσε το χέρι μας το τρέξαμε, γιατί πρέπει να τιμήσουμε τα παντελόνια που φοράμε όταν ήμασταν δίπλα του και τρέχαμε το 19 και θέλαμε το καλό του τόπου μας. Έπρεπε 4 χρόνια να τρέχουμε καθημερινά, είτε το δείχναμε ότι κάναμε κάτι, είτε δεν το δείχναμε. Ο κόσμος κάποια πράγματα μπορεί να μην τα ξέρει. Δεν θα τα πούμε τώρα τι κάνουμε και τι δεν κάνουμε, αλλά κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται κοντά στην διοίκηση το γνωρίζουν. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα για να κλείσει η κλήρωση όμορφα, να παρουσιάσω λίγο θέλω τους συναδέλφους, υποψηφίους που την επόμενη μέρα θα είμαστε μαζί και θα λύσουμε όλα τα προβλήματα. Όχι όλα, εντάξει. Αυτά που μπορούν. Να αφήσουμε κάτι για τους επόμενους. Δεν θα έχει ουσία μετά το έργο. Είναι ο Πέτρος ο Καραγιάννης, υποψήφιος στην Δημοτική του Θεσσαλίου. Ο Στέφανος ο Καρατσινίδης. Ο Γιώργος ο Παπαχριστούδης.
Πασχάλης ο Χατσίδης, η Μαρία Ημισίδου, ο Γιάννης ο Κοτσίδης, ο Λάκης ο Κυριακίδης. Έχουμε και μία από τη Δημοτική Ενότητα Αγίου Αθανασίου, την κυρία Ευγενία Ευλογημένου. Και τώρα θα πω τα παιδιά που είναι μαζί μας αυτή τη στιγμή από το Τοπικό Συμβούλιο. Θα ξεκινήσω, είναι η Μιλτιάνα Ικουλελή, ο Γιάννης ο Γιαννοφλάκης και ο Αλέξανδρος Κουρακίδης. Θα σας ευχαριστούμε πολύ. Πάμε και μετά.